Ένα φιλικό τεστ για τη Μαρκό, νικηφόρο, αλλά νομίζω δεν έχει σημασία το σκορ, αλλά το γεγονός ότι έδωσε ευκαιρία σε όλα τα παιδιά να αγωνιστούν και να πάρουν αγωνιστικό ρυθμό. Πρώτα απ' όλα θέλω να ευχαριστήσουμε την αντίπαλη ομάδα για τη φιλοξενία, το προπονητή της, τη διοίκηση και μας έχουν δώσει και το γήπεδο κάποιες φορές και έχουμε κάνει και προπόνηση. Είναι τιμή μας που μας φιλοξενήσανε και σήμερα και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ. Είναι μια ομάδα πάρα πολύ καλή για την κατηγορία που είναι. Έχει έμπειρα παιδιά, για την αντίπαλη μιλάω. Και ήταν ένα πολύ καλό τεστ γιατί βάλαμε εμείς κάποια παιδιά που θέλαμε να μας δώσουμε ρυθμό και που τους λείπουν και παιχνίδια και είναι και από τραυματισμούς όπως είναι και ο Μοντέζα, ο Ανάκογλου, αυτά τα παιδιά, και πήραν και πολλά παιδιά νεαρά την ευκαιρία να δείξουν και αυτοί ότι δίκαια είναι στο ρόστερ της ομάδας μας. Ακολουθεί άλλο ένα φιλικό και μετά είναι οι επίσημες υποχρεώσεις της ομάδας. Σε ποιο σημείο βρίσκεται αυτή τη στιγμή? Εντάξει, αυτό το φιλικό, όπως είπα, το είχαμε βάλει εμείς ενδιάμεσα σήμερα γιατί τα άλλα παιδιά κάνανε κανονικά προπόνηση. Είδαμε ότι μπορούμε να στηριχθούμε και σε παιδιά ακόμα από εδώ. Σίγουρα θέλουμε πάρα πολύ δουλειά σαν ομάδα. Το άλλο φιλικό που ακολουθεί είναι μια πολύ καλή ομάδα, τον Ολυμπιακό Β, μια ομάδα ταλαντούχα με πολύ νεαρά παιδιά αλλά και με έμπειρους παίχτες. Όπως ξέρω που βάζει η ομάδα του Ολυμπιακού Β, και θα είναι ένα πάρα πολύ καλό τεστ τελευταίο για μας, γιατί όπως είδαμε οι υποχρεώσεις και στο πρωτάθλημα αλλά και στο κύπελλο θα είναι πολύ αυξημένες και θα είναι πάρα πολύ κοντά σε παιχνίδια Κυριακή Τετάρτη. Είναι προετοιμασμένη η ομάδα για αυτές τις διπλές υποχρεώσεις που θα έχει Κυριακή Τετάρτη? Τώρα μπορεί να πει ο καθένας να λέει ό,τι θέλει. Εγώ δεν είμαι από τους προπονητές που λέω ότι θα είμαστε, όταν δεν πηγαίνουν καλά τα πράγματα, θα είμαστε έτοιμοι όταν αρχίσει το πρωτάθλημα. Εγώ νομίζω καμιά ομάδα δεν θα είναι έτοιμη όταν αρχίζει το πρωτάθλημα. Οι ομάδες για να φορμαριστούν θα πρέπει να περάσουν 6-7 αγωνιστικές. Σίγουρα εμείς θα παίζουμε Κυριακή Τετάρτη. Κυριακή παίζουμε με μια πρεμιέρα σε μια δύσκολη έδρα, όπως είπαν, η Καλαμάτα, που είναι από τα φαβορί για να ανέβει. Μετά από 3-4 μέρες παίζουμε με μια ομάδα, τη Λάρισα, που είναι μεγάλη ομάδα, έχει κατακτήσει και το κύπελλο κιόλας. Παλαιότερα. Μετά θα παίξουμε με τη Ηλιούπολη στο γήπεδό μας, που πάντα είναι στα play-off. Μετά θα πάμε στο Χαριλάου να παίξουμε με τη μεγάλη ομάδα του Άρη. Μετά θα ξαναπαίξουμε πάλι με το Γάλλιο. Όπως καταλαβαίνεις, μέσα σε 10 μέρες θα είναι 4 παιχνίδια μέσα σε 10 μέρες. Δεν μπορεί να παίξεις με 11 παιδιά, 13. Νομίζω ότι έχουμε αποδείξει και στα φιλικά, γι' αυτό είχαμε διαλέξει αυτά τα φιλικά. Στην αρχή είχαν παραξενευτεί πάρα πολύ όταν παίζαμε με τον Ατρόμητο, όταν παίζαμε με τον Πανετολικό, όταν παίζαμε με την Καλαμάτα φιλικό. Ξέραμε ότι εύκολα ή δύσκολα θα περάσουμε τα Χανιά, γιατί πιστεύαμε ότι είμαστε και καλύτερη ομάδα, αλλά είμαστε και πιο έτοιμοι. Και έπρεπε να ετοιμαστούμε για αυτά τα παιχνίδια. Αλλιώς δεν θα είχε λόγος να βρεθούμε ούτε στη Super League 2 ούτε στο θεσμό του κυπέλλου. Πώς αισθάνεσαι που είσαι προπονητής που θα καθοδηγήσει τη Μαρκό στη Super League 2 αλλά και στη League Phase του κυπέλλου? Κάτι ιστορικό για την ομάδα, δεν το έχει ξανακάνει ποτέ έτσι. Εντάξει, για τη Μαρκό είναι πράγματι ιστορικό, είναι τιμή για τη Μαρκό. Αυτό αξίζει πάρα πολλά συγχαρητήρια για μένα στον πρόεδρό μας, τον κύριο Πίκουλα. Όσο για μένα, αν δεις, δεν θα πω για το πρωτάθλημα, στους θεσμούς του κυπέλλου έχω 28 παραστάσεις. Δηλαδή έχω παίξει 28 φορές διαφορετικά στο κυπέλλο. Οπότε καταλαβαίνεις ότι εγώ δεν είναι πρώτη φορά για μένα. Ελπίζω να μην είναι τελευταία. Νιώθω πολύ ωραία όμως ότι θα συμμετέχω με μια ομάδα όπως είναι η Μαρκό, που είναι η πρώτη φορά στην ιστορία της. Αυτό είναι πρωτόγνωρο και για μένα. Αλλά νομίζω ότι αυτό θα πρέπει να το καταλάβουν στην πόλη, στο Μαρκόπουλο, ο κόσμος να έρθει κοντά στην ομάδα, να βοηθήσει τους ποδοσφαιριστές, να βοηθήσει τη διοίκηση. Γιατί εντάξει, δεν παίζεις πάντα με τον ΠΑΟΚ και με τον Άρη και με τη Λιβαδιά και με τη Λάρισα, ούτε αντιμετωπίζεις ομάδες όπως είναι η Καλαμάτα, ο Πανιώνιος και το Εγάλιο, που είναι πολύ ιστορικές ομάδες. Έτσι, είναι και άλλες ομάδες Super League 2 σίγουρα, αλλά αυτές οι ομάδες νομίζω έχουν μεγάλη βαρύτητα, έχουν μεγάλη φανέλα και θα πρέπει να αποδείξουμε εμείς ότι δίκαια βρισκόμαστε εδώ που βρισκόμαστε.